πρόεδρος του Δυτικού Διαμερίσματος, ο κύριος Κοτσιφάκης, τους οποίους παρακαλώ να μας βοηθήσουν για τις απονομές. Η πρώτη απονομή, καταρχάς να οργανώσουμε τι θα κάνουμε τώρα. Πρώτα απ' όλα, να ξέρετε ότι οι θέσεις οι πρώτες ειδικά θα πρέπει να αφαιθούν στους επόμενους που θα έρθουν για να δουν τα παιδιά τους να διαδραματίζουν θεατρικά το ρόλο που έχουν προγραμματίσει. Μετά τις απονομές που θα γίνονται από εδώ σιγά σιγά, απ' έξω, περίπου 50 μέτρα μετά την είσοδο, στο χώρο εδώ του Κηποθέατρου, θα υπάρχουν συνάδελφοι από το Δήμο, εργαζόμενοι, οι οποίοι θα έχουν τις κούτες με τα βιβλία, διότι ο Δήμος Ηρακλείου εκδίδει κατά καιρούς μέσω της Γελαίας Βιβλιοθήκης πάρα πολλά βιβλία. 1550 περίπου βιβλία είναι συσκευασμένα έξω να δοθούν στους μικρούς μαθητές. Τα βιβλία αυτά, ανάλογα με την ηλικία τους, έχουν επιλεχθεί. Πιστεύω να έχουμε κάνει μια δίκαιη τέλος πάντων επιλογή. Εάν δεν τα διαβάσουν τα παιδιά, ας βοηθηθούν από τους γονείς τους, έτσι. Και αυτό είναι πάλι άλλο ένα καλό. Να ξεκινήσουμε όμως με την βράβευση των 3 πρώτων σχολείων της πόλης μας, τα οποία εκτός του γεγονότος ότι συμμετείχαν στο συνολικό νούμερο, οι κατόρθωσαν ειδικά το 53ο να είναι και πρώτο σχολικό τμήμα σε όλη την Ελλάδα. Συγγνώμη που δεν χειροκροτάω, το 53ο Δημοτικό Σχολείο, το τμήμα Σίγμα ΤΑΦ 1. Θα παρακαλέσω την δασκάλα, την κυρία Ζωράκη νομίζω, Σοφία, με τους μαθητές της, τους επένους τους έχουν πάρει στην Αθήνα. Τώρα θα πάρουν τα λάπτοπ, το κίνητρο της έρηδας, διότι για να πούμε την αλήθεια υπήρξαν και τα παρατράγουδα, υπήρξαν ποικίλες πιέσεις πάνω κάτω δεξιά αριστερά για αυτό το κίνητρο. Να προχωρούμε και στο δεύτερο σχολείο. Είναι το 17ο Δημοτικό Σχολείο και συγκεκριμένα το τμήμα Δέλτα 1. Η δασκάλα ή ο δάσκαλος ας έρθει με τους μαθητές τους. Αυτό το σχολικό τμήμα θα παραλάβουν όσο τα παιδιά ένα MP4 και το τρίτο σχολείο, το Ποδοσάκιο, το δεύτερο Δημοτικό Σχολείο της πόλης μας, το οποίο έχει ένα μικρό handicap σε σχέση με τα άλλα, διότι ήταν σε μακρινότερη απόσταση από τούτα, που ήταν εδώ δίπλα. Αυτό το σχολείο που το δεύτερο. Με την δασκάλα του. Α, κατάλαβα. Έτσι, ας έρθουν τα παιδιά, θα πάρουν ένα MP3. Να σας πω όμως το εξής, ότι επίσης έπαινοι θα υπάρξουν για όλα τα σχολεία που τα σχολικά τους τμήματα συμμετείχαν σε αυτό το διαγωνισμό. Επίσης κάθε σχολικό τμήμα θα πάρει από το Δήμο Ηρακλείου το DVD της πόλης μας και όπως σας είπα όλα τα παιδιά και οι καθηγητές τους απ' έξω θα πάρουν τα βιβλία. Λοιπόν, να αρχίσουμε με την πρώτη απονομή του πρώτου τμήματος της Ελλάδας με 20.000 περίπου αντικείμενα σε 15 μέρες. Συγχαρητήρια σε όλους που συνέβαλαν σε αυτή τη μεγάλη διάκριση του σχολείου. Λοιπόν, εδώ υπάρχει μια διένεξη. Βρίσκεται στο δημοτικό διαμέρισμα του κυρίου Καριτάκη, αλλά πρόεδρος είναι ο κύριος Βαρβεράκης. Εγώ προτείνω και οι δυο, εξάλλου είναι πολλά τα παιδιά του πρώτου σχολείου, του 53ου, να κάνουν μαζί την απονομή αυτή. Να ξεκινήσουμε από τη δασκάλα τους, η κυρία Ζωράκη. Επιτρέψτε με να κάνω εγώ αυτό το δώρο. Παίρνει λάπτοπ και η... Προχωράμε. Είναι όλα τα 18 πόσα παιδάκια, τα 17. Θα σας πω μόνο μια κουβέντα. Είχα πάει μαζί τους στην Αθήνα την προηγούμενη εβδομάδα. Μας είπαν ότι είχαν μια πολύ καλή διαδρομή. Τα παιδιά γνωρίστηκαν, πάλεψαν, εφήβραν τρόπους μαζί με τους γονείς τους, μαζί με τους φίλους, μαζί με τη δασκάλα και τελικά δούλεψαν συλλογικά. Κάτι που κάποιοι νομίζω ότι ακόμα εξακολουθούν να μην το πιστεύουν. Θεώρησαν ότι αυτό ήταν κάτι το ατομικό και όμως ήταν πολύ συλλογικό, ακραία συλλογικό.
που ίσως κάποια άλλα σχολεία, εάν λειτουργούσαν συλλογικά, θα ήταν ίσως πρώτα αυτά στη θέση αυτή. Λοιπόν, κύριε Χαριτάκη, το χώρο σας είναι, μαζί με τον κύριο Βαρδιαράκη, δώστε τα λάπτοπ. Να ευχαριστήσουμε βέβαια τις εταιρείες που στηρίζουν αυτή την προσπάθεια. Στην προκειμένη περίπτωση, την ανταποδοτική ανακύκλωση, την ελληνική εταιρεία ανταποδοτικής ανακύκλωσης, στηρίζουν η εταιρεία Vodafone, το πλαίσιο, η InfoQuest και νομίζω και τα Carrefour. Συγχαρητήρια παιδιά, συγχαρητήρια σε όλους. Μην ξεχάσετε τώρα που θα φύγετε, απ' έξω δεξιά θα σας περιμένουν για να σας δώσουν τα βιβλία του σχολείου σας, του τμήματός σας. Προχωράμε. Θα βγαίνετε με τα παιδιά εδώ. Οι φωτογραφίες. Πάντως πιστεύω ότι αυτή η χρονιά στα παιδιά αυτά και τώρα που τελειώνει το δημοτικό θα τους μείνει νομίζω αξέχαστη. Το δεύτερο σχολείο, MP4, θα πάρουν δάσκαλος, δασκάλα μάλλον, και τα παιδάκια όλα. Τους παρακαλούμε να έρθουν εδώ. Είναι το 17ο Δημοτικό Σχολείο. Το τμήμα Δέλτα 1. Λοιπόν, ο κύριος Βαρβεράκης θα κάνει την απονομή του δεύτερου σχολικού και πήρε μετάθεση. Είναι, όπως σας είπαμε, όσα παιδιά, ένα MP4 και η δασκάλα. Και αυτή με το μαύρο η κυρία είναι. Αντώνη! Βλέπετε, κίνητρα υπάρχουν για όλους. Συγχαρητήρια! Συγχαρητήρια λοιπόν και στα παιδιά αυτά. Να ετοιμάζετε και το ποδοσάκιο, το δεύτερο σχολείο. Θα παρακαλούσαμε και τον αγαπητό συνάδελφο τον Περσινάκη Μιχάλη Αντιδήμαρχο Οικονομικών, ο οποίος αυτός ενέκρινε τα 1500 και πλέον βιβλία να δοθούν, να έρθει μαζί μας για την απονομή στο τρίτο τμήμα, στο τρίτο βραβείο. Ναι, μήπως είχε κάποια ανηλυμένη υποχρέωση. Ναι, σωστά. Σωστά, συμφωνώ. Ναι. Αυτό είναι κάτι εντάξει, πάρα πολύ σοβαρό. Κοίταξε, βεβαίως, ναι.